Να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Η νοοτροπία τα τελευταία χρόνια του Έλληνα. Είστε απίθανοι το λιγότερο. Έκανα βιντεάκι για τα Airbnb. Από 1 Μαρτίου φέτος θα καταργηθούν οι άλλοι στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κάτω από τα σχόλια, οι κομπλεξάρες, επειδή δεν έτυχε να έχουν κάτι από τους παππούδες τους, κράζουν και ευχαριστιούνται το ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Και όχι μόνο αυτό, πιστεύετε την προπαγάνδα της εκάστοτε κυβέρνησης, γράφετε ανακρίβειες και ψεύδι, χωρίς να ξέρετε να έχετε διαβάσει έρευνες και στατιστικά. Ντουγάνια, ντουγάνια. Και πάμε να σας τα αναλύσω. Να μπει μέσα στο μυαλό σας. Κακομαθημένα. Τι λένε λοιπόν οι πιο πρόσφατες έρευνες για τα Airbnb στην Ελλάδα? Πόσα σπίτια τελικά είναι καθαρά Airbnb? Μελέτη του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, έτσι, το καταλαβαίνετε, έχει δείξει ότι όσον αφορά την Αθήνα, κατοικίες που ανήκουν αποκλειστικά στα Airbnb, στη βραχυχρόνια μίσθωση, είναι το 0,4% του συνολικού στεγαστικού αποθέματος της Ελλάδος. Το καταλαβαίνετε? Το νιώθετε? 0,4. Δηλαδή 1 στα 100 σπίτια. Στο κέντρο των Αθηνών μεν, 1 στα 90 σπίτια είναι Airbnb. Επίσης, ποιος νοικιάζει Airbnb? Μεγάλες εταιρείες ή μικρομεσαίοι που σας ανέφερα? Δηλαδή οι πολίτες, οι ιδιώτες που έχουν 1 έως 2 ακίνητα. Και μαντέψτε τι λένε τα στατιστικά και οι έρευνες. Η ίδια μελέτη και σχετικές αναλύσεις αναφέρουν το εξής: ότι έως 80% το host έχουν 1 ή 2 το πολύ ακίνητα. Γιατί μετά πρέπει να έχεις εταιρεία. Δεν γίνεται ιδιώτης, εντάξει. Ήρεμα μιλάω. Στο κέντρο των Αθηνών μεν, το 98% είναι ιδιώτες. Ενώ εσείς περιμένετε ότι θα είναι ολόκληρες πολυκατοικίες και εταιρείες. Υπάρχουν κι αυτά. Αλλά δεν καλύπτουν πάνω από αυτό το ποσοστό. Δηλαδή με το ζόρι, εσείς κομπλεξικοί είστε. Επίσης, το άλλο ψέμα και η καραμέλα που έχετε είναι ότι τα Airbnb έχουν ανεβάσει τις τιμές στα ακίνητα. Λοιπόν, με τα ποσοστά που σας έχω αναφέρει και με τα βασικά μαθηματικά που θα έπρεπε να ξέρετε, που αυτοί που χρειάζεται δεν ξέρετε μάλλον, μόνο από εκεί, χωρίς να έχει στατιστικά, καταλαβαίνεις ότι είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Άμα υπάρχει ευθύνη για αυτά. Φυσικά και υπάρχει. Ναι, λογικό είναι. Αλλά πόσο της εκατό είναι αυτό το ποσοστό? Η επίδοση των βραχυχρόνιων μισθώσεων στα ενίκια της Ελλάδος είναι το 1,8%. Αυτό σημαίνει με απλά μαθηματικά, για να μπορέσουν να το καταλάβουν και αυτοί που δεν μπορούν να κάνουν τις πράξεις και νιώθουν, άμα παράδειγμα έχουμε ένα νοίκιο των 500 ευρώ, έχει αυξηθεί από αυτό το ποσό εξαιτίας του Airbnb κατά 9 ευρώ. Δηλαδή, άμα δεν υπήρχαν τα Airbnb, αυτό το σπίτι θα στοίχιζε 491 ευρώ. Πολύ απλές πράξεις. Και δεν φτάνει εσείς που σχολιάζετε, που δεν γνωρίζετε. Έχει κάποιους εκεί έξω TikToker που λένε επίσης τις βλακίες για να πάρουν απλά κάποια like. Να μην αναφέρω ονόματα. Το πραγματικό τέρας της αύξησης των ενοικίων είναι πρώτον τα κλειστά σπίτια που υπάρχουν σε όλη τη χώρα, που είναι πάνω από 900.000. Οι λόγοι είναι 3. Ο πρώτος είναι ότι υπάρχουν προβλήματα οικονομικά και δεν μπορούν να κάνουν κάποια ανακαίνιση για να είναι βιώσιμο το σπίτι. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι φοβούνται να το νοικιάσουν σε Ταλιμπάν, γιατί Ταλιμπάν έχουν καταντήσει σε αυτή τη χώρα. Και ο τρίτος λόγος είναι κληρονομικά. Τα 900.000 σπίτια είναι πάρα πολλά και ένα ποσοστό περίπου της τάξης των 25%. Δηλαδή το 25% των σπιτιών είναι κλειστά. Επίσης, την τελευταία 15-20 που δεν υπάρχει ανοικοδόμηση, πολύ σημαντικό ρόλο στο ότι είναι αυξημένες οι τιμές. Γιατί δεν υπάρχουν σπίτια. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι το πόσο έχει πάει το ενοίκιο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι είναι πολύ χαμηλή η μισθή. Το καταλαβαίνετε? Είναι πολύ λογικό να αυξηθεί η ακίνητη περιουσία, τα ενοίκια, οι αγοροπολισίες. Είναι η φυσική ροή των πραγμάτων. Τι έχει μείνει στάσιμο? Ο μισθός. Οπότε όταν θα συγκρίνουμε, να βάζουμε στην εξίσωση ένα πολύ σημαντικό πράγμα που είναι αυτό. Και για να κλείσω αυτό το βίντεο, οποιοδήποτε θέλει, είτε σε live, είτε σε μήνυμα, είτε σε τηλέφωνο, τον προκαλώ με στατιστικά και στοιχεία που έχει να μας πει για ποιο λόγο φταίνει τα Airbnb που έχουν αυξηθεί τα ενοίκια. Αλλιώς δεν μπορείτε να μιλάτε. Ήταν ένα μεγάλο βίντεο γιατί με έχετε εξοργήσει, αλλά θα μάθετε να ακούτε την αλήθεια και μόνο από μένα. Ακολουθήστε να τα λέμε από εδώ.